Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Εδώ είμαστε, είναι η εκπομπή του Γολαμπαουτάρης, πιστή στο ραντεβού της με την ενημέρωση και τα θέματα που αφορούν τον Άρη φυσικά ως επιτοπλίστων. Για τις επόμενες περίπου 2 ώρες έως και τις 7 θα είμαστε μαζί σας εδώ πίσω από τα μικρόφωνα με τον Γιάννη Ζάτση, αντιστοίχως πίσω από την κονσόλα του ήχου να ελέγχει αυτά που φτάνουν στα αυτιά σας. Εσείς μπορείτε πάντοτε, εφόσον το επιθυμείτε, να επικοινωνείτε με την εκπομπή με τον συνηθισμένο τρόπο, δηλαδή μέσω μηνυμάτων, FM κενό. Γράφετε αυτό που θέλετε και στη συνέχεια αποστέλλετε το μήνυμά σας στο 54526, οτιδήποτε θέλετε, είμαστε στη διάθεσή σας μέχρι και τις 7 που θα είμαστε εδώ. Με ποδόσφαιρο και μπάσκετ ασχοληθούμε και σήμερα ως επιτοπλίστων. Η ομάδα του ποδοσφαίρου είναι καθοδόν για τη Σπάρτη για το αυριανό παιχνίδι με το οποίο επιστρέφει στην αγωνιστική δράση μετά από αρκετές μέρες, μια εβδομάδα και κάτι που ήταν εκτός λόγω των 2 ρεπό που είχε συνεχόμενα. Αντιμετωπίζει τη Σπάρτη, την τοπική ομάδα που καίγεται μάλιστα για βαθμούς, το αυριανό παιχνίδι που θα ξεκινήσει στις 5 η ώρα και μεταδίδεται από το Web TV της ΕΡΤ. Υπάρχει ένα ακόμη παιχνίδι την προσεχή Κυριακή στις 5, το τελευταίο εντός έδρας με τον Πανσεραϊκό, και ένα ακόμη στις 27 του μήνα που είναι και η τελευταία αγωνιστική, η τελευταία υποχρέωση για φέτος, κόντρα στην αναγέννηση Καρδίτσας για να ολοκληρωθεί ο φετινός μαραθώνιος της Football League, με τον Άρη να θέλει να τελειώσει με αξιοπρέπεια, με ψηλά το κεφάλι την φετινή χρονιά, με καλές εμφανίσεις, μη δίνοντας το παραμικρό δικαίωμα, και αυτό θα επιδιάξει φαντάζομαι να κάνει και αύριο στο παιχνίδι κόντρα στην Σπάρτη, όπως φυσικά και στα άλλα δύο που ακολουθούν. Βέβαια, εκτός από αυτά τα παιχνίδια που έχουμε τα τρία, έχουμε και πολλά άλλα θέματα που είναι ανοιχτά και αφορούν τον ποδοσφαιρικό Άρη και αφορούν και στην επόμενη μέρα φυσικά, και το πώς θα σχεδιαστεί ο Άρης της επόμενης σεζόν. Παραμένουν σε κρεμότητα πάρα πολλά ζητήματα που αφορούν τον προπονητή, τους παίκτες, τους προσταφαιρέσεις δηλαδή στο ρόστερ της ομάδας, τα πήγαινε έλα, το πάρε δώσε, αυτό και αν θα έχει ενδιαφέρον. Γενικότερα πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν στην ομάδα, ούτως ώστε ο Άρης του χρόνου που θα επιστρέψει στο φυσικό του χώρο στη Super League να επιστρέψει με τις καλύτερες δυνατές προϋποθέσεις. Δώσουμε όλο το ραντεβού, το ρεπορτάζ που υπάρχει μέχρι αυτή τη στιγμή, τι ακριβώς συμβαίνει δηλαδή με τα θέματα που σας είπα και είναι σε εκκρεμότητα, την ίδια ώρα που στο μπάσκετ και εκεί πλέον, αφού ολοκληρώθηκαν οι υποχρεώσεις της ομάδας, δεν προκρίθηκε στα play-off του πρωταθλήματος, αυτό που απασχολεί πλέον είναι οι κινήσεις του Δημήτρη Γουλιέλμου για την επόμενη μέρα στον μπασκετικό Άρη, τι μας ξημερώνει εκεί δηλαδή και πώς θα κινηθεί ο νέος μεγαλομέτοχος της εταιρείας. Βλέπω εδώ και την αποστολή που ανακοίνωσε ο Μάρκος Στεφανίδης, είναι ο προπονητής της Σπάρτης για το αυριανό παιχνίδι με 20 παίκτες. Λοιπόν, είναι Μακριονίτης, Γιακουμής, Βοσνακίδης, Γρεκός, Δινόπαπας, Δοδοντσάκης, Ζουλιώτης, Μουζακίτης, Νιάρος, Κολτσίδας, Τρακάκης, Ρούμπος, Τσιόφου, Οικονομόπουλος, Παναγιώτου, Σάβα, Τριανταφυλάκος, Φουρτάδο, Γουόρντεν και Σιμεωνίδης είναι οι παίκτες που έχει στη διάθεσή του ο Μάρκος Στεφανίδης, ο υπηρεσιακός που έγινε κανονικός προπονητής για τα τελευταία παιχνίδια της Σπάρτης στο πρωτάθλημα. Την ίδια ώρα που με 18 παίκτες ταξιδεύει από τις 10 ώρα το πρωί για τη Σπάρτη η αποστολή του Άρη για αυτό το αυριανό παιχνίδι. Δεν νομίζω ακόμη έχει. 7 ώρες. Τώρα εδώ κοντά στο 7 ώρες. Με το πούλμαν. Ωραία, κάτι ύπνο μέσα στο πούλμαν. Χαμός. Απορώ που δεν θέλανε να πάνε. Όλοι οι παίκτες. Μα γιατί. Πολύ ωραίο ταξίδι είναι αυτό. Το παιχνίδι αύριο έχει βαθμολογικά μονοπλευρό ενδιαφέρον. Η Σπάρτη είναι αυτή που καίγεται για βαθμούς. Ο Άρης φυσικά εννοείται ότι, και επειδή κατεβαίνει με μια απολύτως αξιόμαχη ενδεκάδα, δεν πρόκειται δηλαδή να δούμε τίποτα περίεργα από τον προπονητή του Άρη, θα επιδιώξει να κλείσει τη σεζόν κάνοντας 3 νίκες και μη δίνοντας κανένα απολύτως δικαίωμα σε κάποιους να σχολιάσουν διάφορα σε αυτά τα τελευταία παιχνίδια. Ο Άρης, ο οποίος κατά πάσα πιθανότητα θα παραταχτεί αύριο με τον Καντιμίρη στο τέρμα, με τον Τζανακάκη δεξιά, στο δεξιά άκρο της άμυνας, θα παίξει ο
Κανακούδης αριστερά, ο Δελιζήσης μαζί με τον Μαραγκό θα είναι το κεντρικό αμυντικό δίδυμο. Στα αμυντικά χαφ ο Μουμίν θα έχει παρτενέρ τον Νίκιτς, θα κάτσει στο Μπάγκου Εντζόγλου δηλαδή. Θα παίξει δεκάρι ο Χαντί, θα παίξει στα πλάγια της επίθεσης ο Μπαργκάν από τη μία πλευρά και ο Πασάς από την άλλη, και στην κορυφή ο Δημήτρης ο Διαμαντόπουλος. Δηλαδή κανονικότατη ενδεκάδα, όπως καταλαβαίνετε. Παρατάσει αύριο ο προπονητής του Άρη. Σε αυτό το μήνυμα απλά άφησε στη Θεσσαλονίκη τρεις-τέσσερις παίκτες στους οποίους στηρίχθηκε κατά τη διάρκεια της φετινής χρονιάς. Δηλαδή τον Σόουζα, τον Πλατέλα, τον Βαλεριάνο, τον Μπούρμπο και τον Κάσο, τον οποίο δεν πιστεύω να δούμε μέχρι το τέλος ξανά του πρωταθλήματος. Ο Κάσος, ο οποίος κατά πάσα πιθανότητα, όπως σας έλεγα και την προηγούμενη εβδομάδα, θα συνεχίσει την καριέρα του στη Λάρισα την επόμενη σεζόν. Έχει δεχθεί μια κρούση και από ό,τι φαίνεται εκεί θα μετακομίσει. Τελειώνει το συμβολίο του. Έχει το δικαίωμα να, εδώ και καιρό να συζητήσει με οποιαδήποτε ομάδα. Δεν είναι κάτι παράνομο δηλαδή. Ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Και αφού βλέπει ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα είναι στο ρόστερ της επόμενης σεζόν, επέλεξε να συνεχίσει την καριέρα του στη Λάρισα. Αυτές είναι οι απουσίες, αυτοί οι παίκτες έμειναν στην Θεσσαλονίκη μαζί και με τον Ντούνι, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα στους κοιλιακούς. Όλοι οι υπόλοιποι, οι διαθέσιμοι δηλαδή, είναι στην αποστολή και αυτοί που σας ανέφερα θα είναι και στην αρχική ενδεκάδα. Θα υπάρξουν διαφοροποίησεις στο επόμενο παιχνίδι, το εντός έδρα. Αυτό με την ομάδα του Πανσεραϊκού την Κυριακή, που είναι και το τελευταίο εντός έδρας παιχνίδι. Δηλαδή θα δούμε και τον Πλατέλα, θα δούμε λογικά και τον Σόουζα να παίζουν, αυτούς δηλαδή που τράβηξαν το κουπί τη φετινή χρονιά και έμειναν στη Θεσσαλονίκη και δεν ταξίδεψαν στη Σπάρτη. Χθες έγινε μάλιστα και χθες υπήρξε και ένα δείπνο που παρέθεσε ένας φίλος του Άρη στην ομάδα για να τους ευχαριστήσει έτσι τρόπον την Άγια τη φετινή χρονιά. Και νομίζω ότι αυτό που λίγο πολύ όλοι μας πρέπει να κάνουμε, πρέπει. Εντάξει. Την Κυριακή στο μάτς με τον Πανσεραϊκό είναι ένα χειροκρότημα για την ομάδα που πέτυχε το στόχο της, το αξίζει για την φετινή χρονιά. Είναι το λιγότερο που μπορεί να κάνει ο φίλος του Άρη για αυτούς τους παίκτες, για αυτόν τον προπονητή. Για την ομάδα δηλαδή, η οποία θα είναι πάρα πολύ αλλαγμένη την επόμενη σεζόν. Πάρα πολλοί από αυτούς που θα πάτε στο γήπεδο την Κυριακή και θα τους δείτε και θα τους χειροκροτήσετε, ενδεχομένως δεν θα είναι στην ομάδα του χρόνου. Οπότε είναι και η τελευταία ευκαιρία, τελευταία παράσταση για αυτούς, τελευταία ευκαιρία για μας να τους δούμε. Και το λιγότερο που πρέπει να κάνουμε, που οφείλουμε απέναντι σε αυτούς που πέτυχαν το στόχο τους, την ίδια στιγμή που πέρυσι κάποιοι άλλοι δεν τον πέτυχαν, είναι ένα απλό χειροκρότημα και μια επιβράβευση για τη φετινή τους προσπάθεια. Τώρα σε όλα τα υπόλοιπα μέτωπα που αφορούν το ποδοσφαιρικό Άρη, νομίζω ότι δύσκολα θα υπάρξει κάποια εξέλιξη, για να μην πω ότι είμαι 100% σίγουρος ότι θα υπάρξει παραμικρή εξέλιξη από τη στιγμή που από σήμερα απουσιάζει το εξωτερικό ο Θόδωρος Καρυπίδης για τις επόμενες 5-6 μέρες. Οπότε δεν βλέπω να προχωράει κάποιο θέμα. Είναι και τα παιχνίδια ούτως ή άλλως αυτά, και το αυριανό και τις Κυριακές με τον Πανσεραϊκό από Δευτέρα, και βλέπουμε για όλα τα ανοιχτά μέτωπα και πολύ περισσότερο από το μάτς με την αναγέννηση Καρδίτσας. Και μετά θα έχουμε τις όποιες εξελίξεις σε αυτά τα θέματα που σας ανέφερα. Ασφαλώς, εντάξει, επαφές θα γίνουν, βολιδοσκοπήσεις γίνονται, κρούσεις υπάρχουν πολλές, προτάσεις από μάνατζερ πολλές και για παίκτες. Αλλά όλα αυτά θα αρχίσουν να παίρνουν σάρκα και οστά σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό όταν θα έχουμε πια και τον προπονητή. Εγώ νομίζω ότι αυτή θα είναι η αφετηρία των εξελίξεων σε όλα τα επίπεδα, διότι ο προπονητής, και έτσι είναι το σωστό δηλαδή, θα πρέπει να είναι αυτός ο οποίος θα κάνει κάποιες εισηγήσεις για το υλικό, για την ομάδα δηλαδή, παρακολουθώντας κάποια παιχνίδια της φετινής σεζόν. Όταν αποφασιστεί ποιος θα είναι και ανακοινωθεί, θα κάνει και αυτός τις δικές του εισηγήσεις. Προφανώς θα θέλει να φέρει και κάποιους δικούς του ποδοσφαιριστές. Και το λέω, θα θέλει να φέρει κάποιους δικούς του ποδοσφαιριστές, γιατί από ό,τι αντιλαμβανόμαστε. Βέβαια, εδώ θα πω εγώ την προσωπική μου άποψη και από εκεί και πέρα, εντάξει, ο καθένας έχει τη δική του. Από τη στιγμή που φαίνεται ότι δεν θα υπάρξει τεχνικός διευθυντής στην ομάδα την επόμενη σεζόν, θα έχει πολύ μεγάλο ρόλο στο σχεδιασμό της ομάδας, εκτός από τον Θόδωρο Καρυπίδη, και αυτός που θα είναι προπονητής. Το αντιλαμβάνεστε. Θα παίξει τρόπον τεινά και το ρόλο του τεχνικού διευθυντή, είναι αυτό που λέμε ο μάνατζερ στο αγγλικό ποδόσφαιρο. Ο καινούριος προπονητής. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και σωστό.
Για μένα, προσωπική άποψη καταθέτω, ο Άρης θα έπρεπε ή θα πρέπει, δεν ξέρω αν τελικά γίνει κάτι, στο τέλος, εφόσον δεν συνεχίζει με τον Παύλο Μυροφορίδη και επιβεβαιωθεί το χρονικό του προαναγγελθέντος διαζυγίου των δύο πλευρών, να τον αντικαταστήσει με κάποιον άνθρωπο που γνωρίζει το αντικείμενο, έχει γνώση και της ελληνικής και της διεθνούς αγοράς, έχει τις επαφές του και θα μπορεί μαζί με τον προπονητή να σχεδιάσει και να πάρει και την ευθύνη για τη δημιουργία της ομάδας της επόμενης χρονιάς. Και όχι να το επομιστεί ο Θόδωρος ο Καρυπίδης, όσο ποδόσφαιρο και αν ξέρει, δεν είναι η δουλειά του αυτή. Είναι, νομίζω, κατανοητό αυτό. Είναι άλλη δουλειά του Προέδρου και άλλη δουλειά ενός τεχνικού διευθυντή. Γι' αυτό και όλες οι ομάδες έχουν ανθρώπους σε αυτά τα πόστα, προκειμένου να είναι σε άμεση συνεργασία με τον προπονητή και συνέχεια με τον πρόεδρο, που είναι αυτός ο οποίος βάζει τα λεφτά, καθορίζει το budget, κάνει τις διαπραγματεύσεις, εφόσον έχει πάρει τις εισηγήσεις από τον τεχνικό του διευθυντή. Δηλαδή, λέει ο πρόεδρος, εγώ παιδιά, στον τεχνικό διευθυντή Σαββόπουλε, που είσαι ο τεχνικός διευθυντής της ομάδας, σου δίνω 2 εκατομμύρια, 2 εκατομμύρια έχεις φέτος για budget, αυτό είναι το αγωνιστικό, διαχειρίσου τα, πας στον προπονητή, ο προπονητής. Θέλω ένα δεξί μπακ ο οποίος να είναι έτσι. Θέλω ένα αμυντικό χάφ ο οποίος να είναι γιουβέτσι. Θέλω έναν σέντρεφορ ο οποίος να παίζει έτσι. Θέλω ένα επιτελικό μέσο ο οποίος να είναι έτσι, με αυτά τα χαρακτηριστικά, και από εκεί πέρα βγαίνει στην αγορά. Και αν δεν μου αρέσουν του τεχνικού διευθυντή οι επιλογές. Εμένα τον προπονητή. Εντάξει. Πώς? Εσένα τον προπονητή δεν μου αρέσουν οι επιλογές του τεχνικού διευθυντή. Και δεν πω θέλω έναν έτσι γιουβέτσι και έτσι και θέλω, και πω θέλω αυτό, το Σαββόπουλο, τον γι' αυτό σου λέω ότι ένας προπονητής είναι σε άμεση συνεργασία με τον τεχνικό διευθυντή. Μπορεί να είναι για μία θέση να είναι δύο ποδοσφαιριστές και από τους δύο ποδοσφαιριστές να πει ο προπονητής, εγώ από τους δύο θέλω τον ένα περισσότερο, αυτός μου ταιριάζει περισσότερο. Αν αυτό το ρόλο τον έχει ο Ραούλ Μπράβο, χωρίς να λέγεται έτσι. Δεν ξέρω. Μακάρι. Μακάρι. Μακάρι να τον έχει, γιατί είναι ένας άνθρωπος που ξέρει το ποδόσφαιρο. Αυτό λέω, μακάρι. Εγώ θεωρώ ότι αυτός θα τον έχει. Δεν είναι πληροφορία. Εγώ θέλω να τον έχει επίσημα. Δεν είναι. Γιατί ανεπίσημα? Όχι ανεπίσημα. Επίσημα να τον έχει. Γιατί πρέπει να βαφτίζεται τεχνικό διευθυντή, ο Λιμπερόπουλο στην ΑΕΚ λέγεται τεχνικό διευθυντή. Αθλητικό διευθυντή σα είναι, ρε παιδί μου, είναι ό,τι θέλει. Καλά, το εύκολο. Η ετικέτα είναι τώρα το πρόβλημα. Λέω ότι μπορεί να μην υπάρχει τεχνικό. Για μένα πρέπει να υπάρχει ένα άνθρωπο που να γνωρίζει το αντικείμενο. Αυτό λέω. Και νομίζω συμφωνούμε όλοι. Να ξέρει ποδόσφαιρο, να έχει περάσει από το χώρο, και ο Ραούλ Μπράβο έχει παίξει στη Ρεάλ Μαδρίτη, έχει παίξει, να την τρελαθούμε. Εγώ θεωρώ ότι αν είναι ο Ερέρα έχει, ο προπονητής. Έχει διασυνδέσεις και στην Ελλάδα που έπαιξε και στον Ολυμπιακό και στο εξωτερικό, δηλαδή στον Ολυμπιακό για παράδειγμα, κολλητός με τον Ιμπαγκάσα. Ωραία. Εντάξει, δηλαδή έχει τις επαφές, είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει το πακέτο. Δεν τον ξέρουμε σε αυτό το ρόλο, τον ξέραμε ως ποδοσφαιριστή. Θα κριθεί εφόσον. Γιατί την έχουμε την πληροφορία εδώ και 2-3 μέρες ότι υπάρχει ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Αν έρθει ο Ερέρα, είναι πιθανό να είναι μαζί του. Εγώ θα συμφωνήσω την άποψη ότι, και θα κριθεί φυσικά εννοείται σε αυτό το ρόλο εφόσον τον αναλάβει, αλλά συμφωνώ στη λογική του ότι είναι ένας άνθρωπος που ξέρει το ποδόσφαιρο, το έχει υπηρετήσει το ποδόσφαιρο και σε υψηλό όπως επίπεδο. Σωστά λες, δεν θα πρέπει να είναι ανεπίσημα κάτι συνεργάτη για αυτή τη βδομάδα. Τι είναι, αν είναι ανεπίσημα να είναι. Τι, μάνατζερ να είναι δηλαδή. Αυτό να είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα είναι ο συνθετικός κρίκος του Καρυπίδη με το αγωνιστικό, με τον προπονητή. Επειδή, έλα εδώ, Ραούλ, λοιπόν, μπράβο, εσένα βάζω, εσύ θα απευθύνεσαι σε μένα. Έχω την αίσθηση ότι αφού γκράζεται αυτό που λες, ότι δεν γίνεται να είναι αυτός που επιλέγει. Μα να σου πω κάτι, σκέφτεται βρίσκεται αυτή την εβδομάδα, και συγγνώμη που σε διακόπτω, Χρήσανθε, στην Κίνα αυτή την εβδομάδα για προσωπικές του υποθέσεις. Μα μπορεί τώρα να ασχολείται, πραγματικά μιλάτε, δηλαδή ρεαλιστικά, να ασχολείται και με τα του Άρη 15 θέματα, όταν έχει να πάει να διεκπαιρεώσει επαγγελματικές υποχρεώσεις. Όχι. Προσωπικές. Δεν γίνεται. Γι' αυτό πρέπει να έχει κάποιον. Γι' αυτό πρέπει να έχει και έναν γενικό διευθυντή. Γι' αυτό πρέπει να έχει και έναν οικονομικό διευθυντή. Γι' αυτό πρέπει να έχει και έναν εμπορικό διευθυντή. Γι' αυτό πρέπει να έχει και έναν διευθυντή γραφείων. Που λίγο πολύ οι περισσότεροι από αυτούς. Στην ΑΕΚ είναι ο Λιμπερόπουλος, είναι, δεν ξέρω ποιοι άλλοι είναι. Στον Παναθηναϊκό ήταν κατά καιρούς ο Φίσας. Διάφοροι τώρα είναι ξανά ο Νταμπίζας. Ο Βόκολος ήταν μια βέβαια. Ο Βόκολος έχει ανθρώπους οι οποίοι δηλαδή υπηρέτησαν το αντικείμενο, το ξέρουν το αντικείμενο, έχουν τις επαφές τους με ποδοσφαιριστές, με ατζέντιδες, με από εδώ, με από εκεί. Και ο Ραούλ Μπράβο, εφόσον γίνει αυτό πάντρεμα, δεν το ξέρουμε οριστικά, αυτό το αποφασίζει ο Καρυπίδης αυτό. Είναι έχει στο το πακέτο γιατί γνωρίζει την ισπανική αγορά. Έχει σηκώσει το τηλέφωνο, έχει παίξει τη Ρεάλ, ξέρει
εκατοντάδες Ισπανούς ποδοσφαιριστές και ατζέντες και δεν ξέρω εγώ τι και προπονητές. Σηκώστε το τηλέφωνο, είμαι ο Ραούλ, μπράβο. Θέλω αυτό το παίκτη, ρε παιδί μου. Είναι μια πιθανότητα αυτή. Και έχω την αίσθηση ότι είναι προς σωστή κατεύθυνση να υπάρχει ένας άνθρωπος όπως επίσης. Δηλαδή, σε λίγο θα μας πείτε ότι θα κάνει ο Καρυπίδης σκάουτινγκ και θα παρακολουθεί και βιντεάκια που στέλνουν οι μάνατζερ. Ξέρετε, όταν οι μάνατζερ στέλνουν ένα ποδοσφαιριστή, πώς κάνουν τις προτάσεις. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Στέλνουν το βιογραφικό, φυσικά εννοείται, του ποδοσφαιριστή. Εσοκλείεται η στατιστική του απεικόνηση, έπαιξε εκεί, οι συμμετοχές, αυτά που έπαιξε και επισυνάπτουν. Και βιντεάκια. Έχουν κάνει μια σειραφή δηλαδή από παιχνίδια και κυρίως επιλέγουν φυσικά τα καλύτερα παιχνίδια του πελάτη τους και τα στέλνουν και τα παρακολουθούν οι άνθρωποι. Και βέβαια οι οργανωμένες ομάδες έχουν τα γνωστά προγράμματα Y Scout και δεν συμμαζεύεται, μην κάνουμε και διαφήμιση τώρα, στα οποία πρέπει να έχεις οι σοβαρές ομάδες τις συνδρομές σου και βλέπεις και παρακολουθείς 90 λεπτά. Και όχι σειραφή φάσεων που. Θα κάτσω εγώ που εκπροσωπώ τον Ζάτσι. Θα σειράψω λοιπόν 5 ποδιές που έχει κάνει, 3 κάθετες, 5 καλές έντρες, 3 καλά κοψίματα, 2-3 τελειώματα ωραία. Θα τα παρουσιάσω ωραία. Στείλω ένα βιντεάκι από κοιτάξτε τι παικταρά έχω και σας τον προτείνω. Όταν έχεις οργανωμένο σκάουτινγκ και ανθρώπους που γνωρίζουν, θα μπουν λοιπόν σε αυτά τα προγράμματα γιατί έτσι γίνονται οι σωστές δουλειές. Θα παρακολουθήσουν τα 90 λεπτά του ποδοσφαιριστή για να δουν. Πόσα πίδια παίρνει ο Σάκος και να τον τσεκάρουν και επίσης να έχουν τη δυνατότητα και θα πάμε στο διάλειμμα να σηκώσουν το τηλέφωνο. Είμαι ο Ραούλ Μπράβο, είμαι ο τεχνικός διευθυντής του Άρη. Ο Χαβίτο, να πάω σε ένα παίκτη που ήταν στον Άρη, μας προτάθηκε ωραία. Θα πάρω 2-3 προπονητές που έχουν δουλέψει μαζί του. Τι χαρακτήρας είναι, αν στις προπονήσεις λουφάρει ή δουλεύει, γενικότερα αν ξενυχτάει ή δεν ξενυχτάει. Σκιαγραφούμε ένα πλήρες προφίλ. Και στη συνέχεια προχωράμε για να ελαχιστοποιήσουμε το περιθώριο λάθους. Έχω λοιπόν την αίσθηση, επειδή είναι στις συζητήσεις, ότι αν είναι ο Ερέρα ο προπονητής, ο Ραούλ Μπράβο θα έχει αυτό το ρόλο. Και για να μην γίνουν λάθη που έγιναν κρίκος. Την προπέρσινη μεταγραφική έτσι. Περίοδο. Και επιπρόσθετα για να σας τελειώσω, αν θέλει ο φίλος ο Δίκο τα Τρία να μας γίνει πιο συγκεκριμένος τι εννοεί, γιατί δεν μας λέει τι εννοεί. Εγώ θεωρώ ότι πέρα από το αν τελικά είναι αυτό το σχήμα με Ραούλ Μπράβο κτλ. Θα πρέπει να υπάρχει και ένας ακόμα, να πω έτσι για να καταλάβει ο κόσμος, το ρόλο του γενικού αρχηγού, να το πω. Ναι. Έλληνας. Ναι. Για να αντιμετωπίζει αυτά τα πράγματα, τα οποία δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος ο οποίος μιλάει μόνο την δική του γλώσσα. Και εντάξει, ο Ραούλ Μπράβο αντιλαμβάνεται και ξέρει και ελληνικά, ήταν πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Αλλά παρόλα αυτά, διαφορετικά. Δηλαδή, άμα σου τύχουν, γιατί γίνονται και πολλά περίεργα πλέον και βλέπετε, πρέπει να είναι και ένας κοινά, όπως και απλά να είναι Έλληνας, να είναι και λίγο. Δημητριάδης. Κολοπιτσωμένος. Ναι, λίγο τσαμπουκαλεμένος. Τέλος πάντων, αυτά θα τα δούμε. Δεν νομίζω ότι μπορεί να διεκπεραιώσει αυτό το ρόλο παράλληλα ο Ραούλ Μπράβο, εφόσον τελικά επιστρέψει στην ομάδα από άλλο πόστο. Δεν μπορεί να πηγαίνει να δίνει τα δελτία, να κάνει τις αλλαγές. Αυτά πράγματα πρέπει να τα αναλάβει κάποιος άλλος, να πηγαίνει στους διαιτητές δηλαδή και όλα αυτά που κάνει ένας. Που κάνει ο Στάσης ο Φριλίγκος δηλαδή φέτος, ο γενικός αρχηγός της ομάδας και το κάνει με ιδιαίτερη επιτυχία γιατί το κάνει. 40 τόσα χρόνια άλλη στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Άλλη απέτηση όταν μπλέξεις με τους Παναθηναϊκούς, τους Ολυμπιακούς, την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ. Γιατί εκεί δεν σέβονται και τίποτα και κανέναν όλοι αυτοί. Και πρέπει να έχεις έναν τσακαλάκο, όπως είπες, έναν κολοπετσωμένο, για να ανταπεξέρχεται και σε κάποιες δυσκολίες μερικές φορές. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια. Θα πούμε και άλλα πραγματάκια για αυτά που περιμένουμε ουσιαστικά, γιατί είναι αναμονή είμαστε και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Τώρα που μιλάμε για Ισπανούς και τα λοιπά, νομίζω ότι ο Τόνι Κάλβο που βλέπω τώρα αναπαράγει το All About Άρη στη συνέντευξη που έδωσε στην Άρη Σίσε, ο Ισπανός, είναι μία από τις περιπτώσεις εκείνων ποδοσφαιριστών που ήρθαν με χαμηλό κόστος. Ο Άρης, θυμίζω, με Μανέλ Φερέρ τότε τον είχε πάρει από την Μπαρτσελώνα, όπου ο Κάλβο είχε κάνει και συμμετοχή ακόμα και στο Champions League. Σε ένα από αυτά τα παιχνίδια, τα τελευταία όπως καταλαβαίνετε. Και ο Χαβίτο είχε παίξει. Και ο Χαβίτο ένα μάτς. Με τη Σαχτάρ είχε παίξει ο Χαβίτο, ο Κάλβο δεν θυμάμαι ποιον. Και επειδή τότε ήταν έτσι στα φόρτε της το να παρακολουθούμε αυτούς τους ξένους, Λάτιν κτλ., θυμίζω ότι τότε ο Άρης είχε στοχοποιηθεί από αρκετούς εδώ φίλους του Ζιμπολίτη ή οτιδήποτε άλλο, ότι είναι μια ομάδα χωρίς Έλληνες και διάφορα άλλα τέτοια πράγματα που ακούγονταν. Και είχαμε καθίσει, θυμάμαι. Στην εφημερίδα που είμαι τότε, να δούμε τον Κάλβο
στο παιχνίδι που έπαιζε με την. Ήταν τελευταία, προτελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος της Πριμέρα. Και είχαμε την πληροφορία θα παίξει βασικός. Και μπήκε ο Κάλβο και είχαμε χαζέψει στην κυριολεξία. Ένα παιδί με τεράστιο ταλέντο. Ένα παιδί το οποίο ήρθε στον Άρη και τα πρώτα δύο χρόνια έκανε παπάδες. Αλλά μετά έμαθε τη Θεσσαλονίκη, έμαθε το έξω. Δεν είχε το μυαλό που απαιτούνταν. Νομίζω ότι γενικά και οι μηχανισμοί δικοί μας, γιατί ξέρετε, ένας ποδοσφαιριστής λειτουργεί με βάση και το τι συναντάει στην ομάδα που βρίσκεται. Και είναι αλήθεια ότι μετά από ένα σημείο ήταν αρκετά χαλαρά τα πράγματα στον Άρη για αυτούς τους ξένους παίκτες. Ο Κάλβο, ο οποίος εξαργύρωσε τα δύο πρώτα πολύ καλά χρόνια που έκανε με ένα συμβόλαιο τριπλάσιο σε σχέση με αυτό που είχε, πήγε από τα 100 στα 350. Και είναι μάλιστα από τους παίκτες που έχουν πληρωθεί όλα τους τα χρήματα. Ακόμα και ένα τελευταίο 53-55 χιλιάρια, πόσα ήταν όταν έφυγε, ακόμα και αυτά τα χρήματα τα πήρε ο Ισπανός, ο οποίος πήρε την κάτω βόλτα, γιατί από ένα σημείο και έπειτα το μυαλό του είχε πώς θα βγει έξω. Δεν μπορώ να ξεχάσω την προετοιμασία στην Ελβετία, εκεί όπου μαζί με τον αυτή ένα βράδυ την έσκασαν από την πίσω πόρτα, μάλιστα όχι από την πίσω πόρτα, την έσκασαν από το ανσανσέρ υπηρεσίας. Ενώ ο Κολτσίδας ήταν φρουρός, είχε κάτσει φρουρός εκεί να μην φύγει κανένα στο ξενοδοχείο κτλ. Αυτοί βρήκαν τον τρόπο, πήγαν στο υπόγειο με το ανσανσέρ και έφυγαν από πίσω. Αλλά είχαν την ατυχία και πέσανε πάνω στους. Ήμασταν πώς, 7-8 δημοσιογράφοι που ήμασταν στην αποστολή και έπεσαν πάνω μας. Σε μια απόσταση 5 χιλιόμετρα από το ξενοδοχείο, όπως αντιλαμβάνεστε. Την άλλη μέρα ο Κούπερ, αν θυμάστε, τους είχε διώξει από την προπόνηση κτλ. Γιατί μιλάμε για προετοιμασία τώρα, δεν μιλάμε για να βγεις ένα βράδυ να πιεις ένα ποτό. Και ήταν η αρχή του τέλους σιγά σιγά για τον Κάλβο και μετέπειτα και για τον αυτή. Αλλά τεράστια ποιότητα ποδοσφαιριστή. Νομίζω ότι ως ταλέντο σε σχέση με τον Χαβίτο ήταν πολύ πολύ καλύτερος. Δύο πόδια, ανάποδη κίνηση, πολύ καλά σούτ, διείσδυση, ταχύτητα. Αλλά δυστυχώς, θα μου πεις βέβαια, αν ήταν λίγο πιο εγκρατή σε τέτοια ζητήματα και θέματα, θα έπαιζε σε πολύ υψηλότερο επίπεδο από το να βρεθεί στην Θεσσαλονίκη και τον Άρη. Μετά τον Άρη πήρε την κάτω βόλτα η καριέρα του. Έπαιξε στην Κύπρο, νομίζω πήγε, πέρασε και δεν ακούμπησε. Έφτασε να παίζει στη Βέρεια που πάλευε για να σωθεί. Έφυγε, ήρθε. Ένα χρόνο ήταν ενεργός και εντάξει, έχει ένα πρόβλημα στο χόντρο, στο γόνατο ούτως ή άλλως τα τελευταία χρόνια. Πάντως, εγώ θεωρώ ότι είναι από τα μεγαλύτερα ταλέντα που πέρασαν από τον Άρη και παίκτης που βοήθησε κιόλας τα πρώτα χρόνια. Αλλά μετά από ένα διάστημα, δυστυχώς κάποια παιδιά έχουν την εξέλιξη που είχε ο Κάλβο και κάποια παιδιά έχουν την εξέλιξη που είχε ο Χαβίτο. Αδείξε τον εαυτό του και αυτός και ο Κόκκι αδείξαν τον εαυτό τους και τα προσόντα που είχαν κακά. Και δες τώρα, ο άλλος, ο Χαβίτο, που δεν είχε τα προσόντα τους, που δεν είχε το ταλέντο τους, τι να κάνουμε. Ναι, ήταν γρήγορος και ο Χάβη κτλ. Αλλά επειδή δούλευε απίστευτα και έκανε πάρα πολύ καλή ζωή, καταρχήν παίζει ακόμα. Παίζει ακόμα. Κοιτάξτε και μια άλλη περίπτωση, τον Φελίπε Σανσόν, που έπαιξε πολύ λιγότερο χρόνο στην ομάδα και ήταν και αυτός ένας εξαιρετικής πάστας ποδοσφαιριστής. Δεν ήταν Κάλβο φυσικά εννοείται, ούτε Κόκκι, αλλά ήταν ένας παίκτης ο οποίος τα βασικά τα ήξερε και μάλιστα το πάρα 7, πολύ καλά. Το 7ράκι. Ακόμη και στα 36 παίζει ποδόσφαιρο, βέβαια πάντατε σε σεγκούντα division και πολλές φορές και σεγκούντα B, αλλά κυρίως σεγκούντα στη δεύτερη κατηγορία, αλλά είχε μια συνέπεια όλα αυτά τα χρόνια, με βασικός, με πολλές συμμετοχές, με αρκετά γκολ και με μια πορεία η οποία είχε μια συνέχεια φεύγοντας από τον Άρη και έφυγε για οικογενειακούς λόγους, δεν έφυγε από τον Άρη για κάτι άλλο, γιατί δεν μπορούσε να προσαρμοστεί η κοπέλα του τότε, από ό,τι θυμάμαι. Αυτή τον πίεζε να φύγουν από την Ελλάδα, από τη Θεσσαλονίκη, για κάποιους λόγους, γιατί και αυτός θα καθόταν νομίζω περισσότερο χρόνο από αυτό το λίγο που κάθισε. Πες μου ποιος παίκτης από σεκούντα division δεν παίζει με κλειστά μάτια στην Αλφα Εθνική, στη Σούπερ Λίγκα. Όλοι, σχεδόν. Σχεδόν όλοι, φυσικά. Και μακάρι ο Άρης να καταφέρει να φέρει τέτοιους καλούς ποδοσφαιριστές. Βλέπετε όμως, μιλάμε για κάποια παιδιά και μιλάμε
για τα προσόντα του στα αγωνιστικά, για τις ικανότητες του στις αθλητικές, αλλά και για τον χαρακτήρα. Γι' αυτό σας λέγαμε ότι όταν πάρεις έναν ποδοσφαιριστή, και ειδικά όταν αναφέρομαι σε ξένο ποδοσφαιριστή, σε αλλοδαπό και όχι Έλληνα που λίγο πολύ εντάξει τους ξέρουν. Ένα, ξέρεις. Και είναι και εύκολο να μάθεις δηλαδή για κάποιον Έλληνα ποδοσφαιριστή, λίγο πολύ γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Για ένα ξένο δεν είναι μόνο το αγωνιστικό του προφίλ, είναι και πάρα πολλά άλλα πράγματα και πρέπει να έχεις τη δυνατότητα τους ανθρώπους να μάθεις αυτά τα πράγματα που πρέπει να μάθεις πριν προχωρήσεις στην απόκτηση ενός τέτοιου ποδοσφαιριστή. Γι' αυτό πρέπει να έχεις αυτούς τους ανθρώπους και γι' αυτό συζητούσαμε και πριν από λίγο το θέμα με τον Ραούλ Μπράβο, ένας φίλος εδώ στο θέμα αυτό, άμα ξεκολλήσει το κινητό. Θα σας πω τι ρωτάει. Κόλλησε λίγο τώρα, σε λίγο θα ξεκολλήσει. Πέρα τώρα, φίλε. Να. Είναι καινούριο. Καινούριο δεν είναι, αλλά... τι κόλλησε τώρα, πού? Τι έργο, τι κόλλησε. Μου, στο chat μου το έχω κι εγώ. Όχι, γιατί μου το έστειλε και σε μένα. Όχι. Λοιπόν... Δεν φίλε, το κινητό σου έχει ξεκολλήσει. Ναι, δεν έχει ξεκολλάει. Τι κάνω τώρα. Α, ξεκολλήσει ή όχι. Δεν το ρεύω. Τα παθαίνουν αυτά τα smartphone. Τι έκανα, ναι. Που και που. Τρώνε και τα κολλήματά τους. Εντάξει, θα δούμε πώς θα κινηθεί ο Άρης στη μεταγραφική αγορά για να φτιάξει την ομάδα της επόμενης σεζόν και επαναλαμβάνω ότι πολλά θα εξαρτηθούν από τον προπονητή όταν θα ανακοινωθεί και επίσημα, δηλαδή ποιος θα είναι αυτός, με τον Πάκο Ερέρα να συγκεντρώνει πολλές πιθανότητες να είναι αυτός που θα καθίσει στον πάγκο της ομάδας την επόμενη σεζόν, μια επιλογή η οποία συνάδει με τη φιλοσοφία του Άρη τα προηγούμενα χρόνια, στη Σούπερ Λίγκα, δηλαδή με Ισπανό τεχνικό. Θυμίζω ότι ο Άρης από τη συγκεκριμένη δεξαμενή έχει αντλήσει τον Όγιος. Δεν τον ήξερε κανένας, ναι. Όταν ήρθε, αλλά ήταν στα τμήματα υποδομής της Μπαρτσελώνα. Ναι, να σου πω κάτι, είναι μεγάλη κουβέντα για τον Όγιος. Έχει αντλήσει τον Κίκ Ερνάντεθ, έχει αντλήσει τον Λούκας Αλκαράθ, τον Μαζίνιο ακόμη που ήταν στην Ισπανία. Από αυτούς όλους που είπες. Ας τον Κούπερ είναι εκτός συναγωνισμού και είναι άλλη ικανότητα, άλλη πάστα, άλλο μέγεθος από όλους αυτούς. Ποιος θεωρείς ότι είναι ο καλύτερος προπονητής για τον Άρη και ποιος βοήθησε περισσότερο από όλους τον Άρη? Ποιος ήταν καλύτερος προπονητής? Και ποιος βοήθησε από όλους? Τώρα άλλο ποιος ήταν καλύτερος και άλλο ποιος βοήθησε. Και ανάλογα με τις συνθήκες. Για μένα πλήρης προπονητής, δηλαδή είχε όλο το πακέτο, ήταν ο Αλκαράθ. Ναι. Αλλά πολύ δύσκολες συνθήκες. Πολύ δύσκολες συνθήκες. Εγώ τον έχω πολύ ψηλά γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος τακτικά για παράδειγμα. Αυτό του λένε οι ποδοσφαιριστές τώρα. Δεν έκανα προπόνηση είναι, μαζί του. Για την εμπειρία μας και σε αυτό. Και αυτά που λένε και όλοι όσοι συνεργάστηκαν μαζί του. Ήταν ένας μέτρο του είδους, ένας γνώστης του αντικειμένου. Ένας πολύ σοβαρός άνθρωπος με απόλυτη οργάνωση, με τεχνογνωσία, με επαγγελματισμό. Είχε όλο το πακέτο, ρε παιδί. Ένας κανονικός προπονητής, να το πω έτσι. Εντάξει, τον Κούπερ τον διαχωρίζω. Για μένα ο Κούπερ είναι κάτι διαφορετικό. Δεν νομίζω ότι πρέπει να, όταν κάνουμε συγκρίσεις, πρέπει να βγάζουμε από την εξίσωση τον Κούπερ. Ο Κούπερ είναι κάτι άλλο. Τώρα από όλους τους υπόλοιπους, νομίζω ότι άνθρωπος έξυπνος που εκμεταλλεύτηκε το υλικό της ομάδας και πήρε από τους παίκτες βάζοντας τα πράγματα στη σωστή σειρά ήταν ο Κίκ Ερνάντεθ, παίρνοντας τη σκυτάλη από τον Όγιος. Για το Μαζίνιο δεν έχω την ίδια άποψη, να σου πω την αλήθεια. Θεωρώ ότι προπονητικά δεν είναι κάποιο σοβαρό μέγεθος. Ποιοι αυτοί δεν ήταν και ως επιτοπλής των Ισπανί Λάτιν. Ξέχασα κανέναν. Τον Ολίβα καλά δεν τον βγάζω. Τον βγάζω και αυτόν. Δεν πρόλαβε καν να τον δούμε. Δεν προλάβαμε. Ένα μάτς την ισοπαλία με τον Πανιόνιο και μετά μας χαιρέτησε. Εντάξει, αυτή νομίζω ότι είναι. Από την συγκεκριμένη αγορά αυτή την άποψη έχω για αυτούς τους προπονητές που πέρασαν από τον Άρη. Γιατί εκείνα τα χρόνια ήταν και φυσικά για μια χρονιά ολόκληρη τον Ντούσαν Πάγκεβιτς που, εντάξει, και αυτός ήταν απόλυτα πετυχημένη η σεζόν του. Οι περισσότεροι θα σου λέγαν τον Όγιος. Και θα σου λέγαν τον Όγιος γιατί έγινε αυτή η μετάβαση
και το επιθετικό ποδόσφαιρο που έπαιξε. Αλλά δεν είχε αποτέλεσμα. Δεν είχε αποτέλεσμα. Γι' αυτό σου λένε διαφορετικέ. Δηλαδή, ο Κίκερ Νάντε δεν έπαιξε τόσο θεαματικά, κυνήγησε την ουσία, αλλά έβαλε τα πράγματα σε μία σειρά. Σοβάρεψε την ομάδα και θυμάστε τη δεύτερο γύρο έκανε ο Άρης τότε στο πρωτάθλημα και τερμάτισε και τέταρτος. Ναι. Γι' αυτό θεωρώ ότι και φυσικά για τον Λούκας Αλκαράθ διευκρινίζω ότι ήταν όλο το πακέτο κανονικότατος προπονητής, για μένα εξαιρετικός, αλλά σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία για την ομάδα. Θα δούμε. Αυτά, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο για να συνεχίσουμε. Πάνω σε αυτό που συζητούσαμε, ο φίλος ο Μάριος λέει ότι εμένα λέει και ο Μασάδο μου άρεσε αρκετά γιατί βρήκε μια ομάδα πολύ χαμηλά και παραλίγο τη βγάλει Ευρώπη. Ναι, όντως και ο Πορτογάλος είχε ένα πολύ σοβαρό προφίλ. Απόλυτα έτσι σοβαρός άνθρωπος και αυτός και καλός προπονητής. Ναι, ίσως μου διέφυγε κιόλας, φίλε Μάρια. Ο συγκεκριμένος ήταν και αυτός, νομίζω, με θετικό αποτύπωμα στην ομάδα. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν κακό το πέρασμά του από τον Άρη. Έφυγε με θετικές εντυπώσεις ο συγκεκριμένος. Που συγκαταλέγεται σε όλους αυτούς τους Λάτιν που έχουν εργαστεί κατά καιρούς και από ό,τι φαίνεται σε αυτό το μοντέλο θα οδηγηθεί ο Θόδωρος Καρυπίδης για την επόμενη σεζόν με τον Πάκο Ερέρα να συγκεντρώνει τις περισσότερες πιθανότητες τουλάχιστον έτσι όπως είναι σήμερα τα πράγματα, δεν προκύψει κάτι άλλο. Υπάρχει επαφή, έχουν συζητήσει δύο πλευρές, εντάξει τα χέρια δεν ξέρω να τα έχουν δώσει, υπογραφές φυσικά και δεν έχουν πέσει γιατί αυτό είναι ένα συνδυασμός πολλών άλλων πραγμάτων. Αλλά μην περιμένετε πριν το τελευταίο μάτς με τον Πανσεραϊκό να γίνει το οτιδήποτε. Και το σωστό και το τίμιο απέναντι στον προπονητή του Άρη, τον Δημήτρη Σπάνο, είναι αυτό. Να τελειώσει το παιχνίδι 27 του μήνα με την Καρδίτσα και αμέσως μετά από εβδομάδα να προχωρήσει ο Θόδωρος Καρυπίδης και φυσικά μετά αυτό θα πρέπει να κάνει σε ανακοινώσεις ξεκινώντας από τον προπονητή. Πάμε τώρα να δώσουμε την καλησπέρα μας σε έναν άνθρωπο του ποδοσφαίρου που έχει περάσει φυσικά ως εκπαιδευτής τερματοφυλάκων από την ομάδα του Άρη, τον Θόδωρο τον Κάντα. Θόδωρο, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα και Σαββόπουλε. Και με παρουσία πάρα πολλά χρόνια φυσικά στο συγκεκριμένο ρόλο ως εκπαιδευτής σε πολλές ομάδες, δίπλα σε αρκετούς προπονητές. Συζητούσαμε έτσι και σχολιάζαμε εδώ τώρα τα του επόμενου προπονητή του Άρη. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σας άποψη. Εσείς θα πηγαίνατε σε Έλληνα ή σε ξένο που από ό,τι φαίνεται. Φαίνεται να καταλήγει ο Θόδωρος Καρυπίδης. Νομίζω, παρακολουθώ βέβαια και εγώ έτσι τα τεκτενόμενα στον Άρη, νομίζω ότι μια σωστή επιλογή για την παρούσα φάση όπως είναι ο Άρης, γιατί μετά από 4 χρόνια ξαναεπιστρέφει στην Σούπερ Λίγκα, νομίζω ότι ένας Έλληνας θα ήταν η πιο ορθή πράξη που θα έπρεπε να κάνει, αλλά ποτέ μιλες ποτέ, δεν μπορείς να πεις τι είναι το σωστό τελικά. Αλλά ένας Έλληνας δεν θα χρειαστεί χρόνο για να μπορέσει να βρει τα πατήματα. Ένας ξένος θέλει χρόνο, δεν είναι έτσι εύκολο. Ναι. Δύσκολη απόφαση πάντως. Ναι, βέβαια είναι πολύ δύσκολη απόφαση γιατί μιλάμε για μια επιστροφή μετά από 4 χρόνια με πολύ μεγάλη δίψα από πλευράς του κόσμου να δει τον Άρη. Επιτέλους φυσικά να ξαναπαίζει και καλό ποδόσφαιρο γιατί έχει συνδυάσει την ομάδα του Άρη και κυρίως αυτό το ισπανικό το μοντέλο με καλό ποδόσφαιρο εκείνα τα χρόνια και βέβαια θέλει να τον δει να επιστρέψει στη Σούπερ Λίγκα σε ρόλο πρωταγωνιστή, δηλαδή να επιστρέψει και δεν ξέρω ποια είναι η δική σας άποψη ως άνθρωπος που φέτος ήσασταν σχεδόν μέχρι το τέλος της σεζόν, λίγο πριν το τέλος στη Λάρισα, στη Σούπερ Λίγκα, τη ζήσατε δηλαδή φέτος. Για σας, όπως και για μας πιστεύω, ο Άρης θα πρέπει να επιστρέφοντας να πάει να χτυπήσει κατευθείαν πεντάδα. Όχι, νομίζω ότι θέλει πολύ πιο σταθερά βήματα. Ο Άρης είναι πολύ μεγάλη ομάδα, θα κουβαλάει και το βάρος όλης αυτής της ιστορίας και της φανέλας. Και νομίζω ότι με το που γυρίσει τα πράγματα θα έχουν διπλό βάρος και αυτό θα πρέπει να το ξέρει ο πρόεδρος. Ο Άρης θα δυσκολευτεί πάρα πολύ για να μπορέσει να κάνει πράγματα. Mm-hmm. Αυτή είναι η άποψη δική μου. Ναι, άρα θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός στις επιλογές που θα κάνει, να τις ζυγίσει δηλαδή από πολλές πλευρές πριν προχωρήσει. Ναι, σίγουρα, ξέρεις τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν ομάδες που είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, πραγματικότητα λέει
ξέρουμε είναι ο Ολυμπιακός, είναι ο ΠΑΟΚ, είναι η ΑΕΚ. Εγώ δεν βγάλω έξω ούτε τον Παναθηναϊκό, ο Ατρόμητος. Είναι μια πεντάδα ομάδων οι οποίες έχουν πατήσει χρόνια στο, πώς να σου πω, στο κόλπο της πεντάδας. Δεν μπορείς ξαφνικά εσύ επιστρέφοντας να βάλεις βάσεις και μιας και φέτο, την ταπεινή μου άποψη, είχε ένα πρόβλημα το οποίο θα καλείται να το λύσει του χρόνου. Δηλαδή η επιστροφή του δεν έχει κορμό Άρης για να μπορέσει αμέσως να υποστηρίξει την πεντάδα. Είναι ακόμα λοιπόν πιο δύσκολο το έργο και του Προέδρου και το συμμετέχουν. Καλύτερα δηλαδή να με λίγα λόγια να βρει κορμό από την αρχή. Ναι, δηλαδή να φτιάξει μια ομάδα από την αρχή, κάτι που προϋποθέτει αφενός πολύ καλό σχεδιασμό και αφετέρου και πολύ καλή και έγκαιρη έτσι, προετοιμασία της ομάδας. Θα πρέπει η ομάδα μαζευτεί νωρίς για να δουλευτεί ακριβώς από τον προπονητή που θα επιλεγεί για να παρουσιαστεί έτσι όπως πρέπει την επόμενη σεζόν. Ακριβώς, ακριβώς. Δηλαδή εγώ θα βγάλω τις δύο ομάδες που πέσανε φέτος από τη Super League. Mm. Οι υπόλοιπες 14 έχουν ένα βασικό κορμό και Ελλήνων και ξένων που τους κάνει πολύ πιο εύκολο το έργο το να πλαισιώσουν τα, πώς να το πω, τα υπόλοιπα πρόσωπα που τα κενά, θα προσθεθούν. Ακριβώς. Τώρα ο Άρης έχει το κενό της απουσίας από τη Super League. Έχει το βάρος της φανέλας και καλείται μέσα σε όλο αυτό το καλοκαίρι, σε αυτούς τους περίπου. Να αλλάξει το μισό και παραπάνω ρόστερ. Ακριβώς. Έτσι. Συν ότι πρέπει να βρει και ένα φυσικό ηγέτη, ο οποίος λέγεται ο προπονητής, το οποίο και αυτό πάλι είναι δύσκολο, γιατί ξεκινήσαμε την κουβέντα μας να θα πρέπει να είναι Έλληνας ή ξένος. Θα ήταν πολύ πιο εύκολο να μιλάγαμε για ξένο αν ο Άρης είχε παρουσία στη Super League. Τώρα, βέβαια, προκειμένου για να μιλάμε και με ονόματα, Θόδωρο, με επιτρέψεις και τον Ενικό, γιατί γνωριζόμαστε χρόνια, ο Πάκο Ερέρα, γιατί για αυτόν μιλάμε, τις τελευταίες μέρες που φαίνεται να έχει μιλήσει και να είναι κοντά ο πρόεδρος του Άρη. Τώρα αυτά τα κοντά μακριά θα φανούν τις επόμενες μέρες. Για ποδόσφαιρο μιλάμε. Ένας προπονητής που έχει 550 παιχνίδια σε πριμέρα και σε γκούντα, εντάξει, δεν μπορεί να είναι τυχαίος. Σαφώς και δεν είναι τυχαίος, ξέρεις τι γίνεται. Εγώ νομίζω ότι δεν θα πρέπει να προσθεθεί βάρος στο ήδη υπάρχοντα βάρος. Ναι. Θα δείτε με τέτοιες προδιαγραφές εδώ πέρα, σαφώς και μεγαλώνουν οι εντυπώσεις, οι πραγματικές προϋποθέσεις, με μια αποχή. Ο κόσμος του Άρη πρέπει να ξέρει ότι η αποχή είναι αποχή. Super League, εγώ επειδή τη ζω ανελιπέστατα τα τελευταία 12 χρόνια, είναι πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Απαιτεί γνώσεις, απαιτεί εμπειρία. Βαριά βιογραφικά εκατέρωθεν. Έτσι, είτε μιλάμε για προπονητές είτε για ποδοσφαιριστές. Ανθρώπους διψασμένους, οι οποίοι θα θέλουν πάνω σε αυτόν τον στόχο και θα μπορούν κιόλας να προσφέρουν πράγματα. Λοιπόν, μιλάμε για ένα πολύ δύσκολο σκελετό και μιλάμε για μια ομάδα η οποία πραγματικά είναι πολύ δύσκολη. Και μην ξεχνάμε την έτσι, όμορφη κόντρα που υπάρχει μεταξύ Άρη και ΠΑΟΚ, που θα έχεις κι άλλο ένα επιπρόσθετο. Δεν θες να είσαι ο δεύτερος της πόλης και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτό το πράγμα. Ναι. Είπες βέβαια στο ξεκίνημα της κουβέντας ότι θα πρέπει να πάει βήμα-βήμα στην ερώτηση που σου έθεσα για την πεντάδα. Βέβαια, θα μπορούσε να ισχυριστεί κάποιος. Εντάξει, με τα υπάρχοντα, με τα σημερινά δεδομένα, εντάξει, είναι ο Ολυμπιακός, η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή που είναι σε ένα επίπεδο, κακά τα ψέματα. Από την άλλη σου λέει ο φίλος του Άρη, είναι αυτοί οι τρεις okay, αλλά έχεις να συναγωνιστείς ουσιαστικά Αστέρα Τρίπολης, Ξάνθη, Ατρόμητο, ομάδες οι οποίες ναι μεν έχουν μια διάλειπτη παρουσία τα τελευταία χρόνια στη Σούπερ Λίγκα και ένα κορμό όπως είπες και μια συνέχεια, αλλά δεν είναι τα μεγέθη με όλο το σεβασμό. Πού είναι ο Άρης? Δεν θα διαφωνήσει κανένας και ξέρετε ότι εγώ τρέφω και μια συμπάθεια παραπάνω στον Άρη, παρόλο που είμαι επαγγελματίας και θα δούλευα σε οποιοδήποτε σωματείο στην Ελλάδα. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα που θα βλέπουν. Υπάρχει μια τριάδα την οποία δεν μπορεί να διασπάσει κανένας κατά την άποψή μου αυτή τη στιγμή και οικονομικά και αγωνιστικά. Τώρα μετά από εκεί πέρα, ο Ατρόμητος είναι μια σταθερή αξία ανά δεκαετία. Ο Άρης που παρακολουθώ από το 2012 και μετά ανελιπέστατα, υπήρξε αυτή η αξία. Οι βάσεις έτσι μπαίνουν. Δεν μπορείς να ζητάς πράγματα όταν εσύ δεν έχεις διεκδικήσει καν πεντάδα. Ο Ατρόμητος την τελευταία δεκαετία έχει διεκδικήσει πάρα πολύ στην πεντάδα και έχει καταφέρει να το κάνει αυτό το πράγμα. Ναι. Τώρα, η Τρίπολη ξαναπήρε αυτά τα κεκτημένα. Μην μένουμε στο μέγεθος του κόσμου. Ποδόσφαιρο δεν παίζεται αυτή τη στιγμή με τον κόσμο, παίζεται με ποδοσφαιριστές και προπονητές μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Άρα λοιπόν καλείς αυτή τη στιγμή να σπάσεις τους τρεις, συν τον Ατρόμητο, συν την Τρίπολη.
Εγώ θα έβαζα και την Ξάνθη, αλλά οκ. Okay. Άρα λοιπόν μιλάμε για πέντε ομάδες. Εντάξει, μην ξεχνάμε και τον Παναθηναϊκό, για τον οποίο δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Εντάξει. Ακριβώς. Okay. Έχει μια βαρύτητα και αυτή η ομάδα, μια φανέλα, μια ιστορία η οποία δεν ξέρει κανένας. Άρα λοιπόν οι ομάδες που συζητάμε αυτή τη στιγμή, αν θέλετε τις τρεις που φαίνεται ότι θα παλέψουν, μιλάμε λοιπόν για άλλες τρεις ή ίσως τέσσερις. Επομένως τα πράγματα θα πρέπει και ο κόσμος να είναι σίγουρα διψασμένος, σίγουρα απαιτητικός, αλλά από την άλλη δεν μπορείς να ζητάς μέσα σε έναν χρόνο με την επιστροφή να κάνεις και ξαφνικά πράγματα τα οποία δεν είναι και πολύ εύκολα. Ναι. Θα χρησιμοποιήσω και θα εκμεταλλευτώ το γεγονός ότι ήσουν για αρκετούς μήνες στη Λάρισα για να μας εκτελέσει χρέη σκάουτερ τώρα για λίγο και να μας πεις κατά τα φαινόμενα ο Νασλίδης θα είναι μια από τις πρώτες κινήσεις για την επόμενη σεζόν. Τι μπορεί να περιμένει ο Άρης, ο κόσμος του Άρη, ο Άρης γενικότερα από τον Θωμά Νασλίδη την επόμενη σεζόν στη Σούπερ Λίγα. Εντάξει, ο Νασλίδης νομίζω ότι είναι μια σωστή προσθήκη. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ότι από αμήτη άλλο που γνωρίζει το ελληνικό πρωτάθλημα. Είναι μια σταθερή αξία. Εγώ τον παρακολουθώ σαν ποδοσφαιριστή όχι μόνο στη Λάρισα αλλά γενικότερα τα τελευταία χρόνια. Από όπου έχει περάσει έχει αφήσει πολύ θετικά πράγματα. Επομένως λοιπόν πατάει σε μια βάση η οποία λέει συν. Έτσι. Ναι. Έχει τώρα, να σκιαγραφίσω λίγο και το πόρτρετο για να ξέρει και τι θα περιμένει ο κόσμος. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που εμένα μου αρέσει προσωπικά γιατί έχει φαντασία. Ναι. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος είναι ένα στερεότυπο και ξέρει ότι θα κάνει 2-3 συγκεκριμένα πράγματα. Ναι. Έχει το απρόβλεπτο της πάσας. Ακριβώς. Ναι. Έχει το απρόβλεπτο της πάσας η οποία εάν καταφέρει αυτό το παιδί με την ανάλογη προετοιμασία και με το βάρος, γιατί είναι βάρος, άλλο ο Πλατανιάς, άλλο η Λάρισα, άλλο ο Άρης. Βλέπετε ότι μπαίνουν ζητούμενα ακόμα στις μεταγραφές. Αν λοιπόν ο Θωμάς καταφέρει, γιατί έχει το μέταλλο σαν αθλητής, σαν άνθρωπο, αν θέλετε, να κάνει αυτό που έκανε τα προηγούμενα χρόνια, τότε θα γοητεύσει. Ειδικά στο Χαριλάου να κάνω μια πρόβλεψη, θεωρώ ότι θα είναι ο άνθρωπος που θα σηκώσει πράγματα για το φύλατρο. Ναι. Και μπορεί να παίξει και σε αρκετές θέσεις, έτσι δεν είναι. Δηλαδή δεν είναι ένας παίκτης τον οποίο μπορείς να τον περιμένεις μόνο ως εννιάρη για παράδειγμα. Είναι δυνατότητες αρκετές για να παίξει και δεξιά και αριστερά. Και... Έχει έναν πιο ελεύθερο ρόλο, αλλά νομίζω ότι οι θέσεις που ταιριάζουν στον Ασλίδη και αυτό που θα κάνει τουλάχιστον και ένας προπονητής που θα τον γνωρίσει ή τον γνωρίζει, είναι ότι το 9 και το 10 θα έλεγα, δηλαδή πίσω από το center four ή σαν δεύτερος ή μόνος φουνταριστός, είναι αυτό που ταιριάζει τώρα στις άκρες. Δεν έχει τόσο πολύ την ταχύτητα για να μπορέσει να κάνει πράγματα, αν και έπαιξε κατά στιγμές στην ΑΕΛ αυτή τη θέση. Το όνομά σου ήρθε και πάλι στην επικαιρότητα, Θοδωρή, και θα δράξω την αφορμή που μου δίνεται, γιατί ο Αντώνης Οστεριάκης, ένας πολύ νεαρός τερματοφύλακας με πάρα πολύ μεγάλο μέλλον, που δυστυχώς πέρασε και έφυγε και χάθηκε από τον Άρη για 1,5 χρόνο, φαίνεται ότι καταλήγει στον Ολυμπιακό, τουλάχιστον αυτό διαβάζουμε από τα ρεπορτάζ. Έπαιξε σε πάρα πολύ μικρή ηλικία βασικό στη Σλάβια Σόφια. Έστωσε το πιο υποβαθμισμένο βουλγαρικό πρωτάθλημα. Είναι στην εθνική πλέον ελπίδα, νομίζω, νέων, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, τον έχει στη νέων όπω ο στη νέων. Ναι, τον έζησες από κοντά, έτσι δεν είναι. Τον δούλεψες αρκετά. Και από πολύ παλιά, εγώ τουλάχιστον προσωπικά θυμάμαι, έλεγε ότι αυτό το παιδί έχει πάρα πολλά προσόντα και μπορεί κάποια στιγμή να κάνει πολύ σπουδαία πράγματα. Ναι, θα τοποθετηθώ σε αυτή σου την ερώτηση, θα πω όμως λίγα πράγματα μέχρι να ολοκληρωθεί και επίσημα αυτή η μεταγραφή. Ναι, γιατί... γι' αυτό είπα ότι λέει το ρεπορτάζ, δεν είπα ότι είναι κάτι βέβαιο. Ναι. Όχι, κατανοητή η ερώτηση, απλά θέλω να βοηθήσω περισσότερο τον αθλητή και την κουβέντα μας αν θέλεις. Θα πω έτσι πολύ σύντομα ότι είναι ένα παιδί που μου ήρθε στην ηλικία των 15 ετών στα χέρια μου, να το πω έτσι. Τον προπόνησα για 3 εβδομάδες μέχρι να μπορέσω να σκιαγραφίσω τι μπορεί να κάνει αυτό το παιδί. Ασχολήθηκα 7 μήνες μέχρι με την προπόνησή του, έτσι, μέχρι να μείνει ελεύθερος από τον Άρη. Λεπτομέρειες δεν ξέρω γιατί και για ποιο λόγο έφυγε από τον Άρη. Ναι. Τα Χριστούγεννα ή αν θέλεις την αλλαγή του χρόνου του 2015, γιατί στα χέρια μου ήταν στο 2014.
Από εκεί και πέρα ερωτήθηκα από την οικογένειά του, από τον μάναντζερ του, το τι μπορεί να κάνει αυτό το παιδί. Λοιπόν, μέσα από εκεί και πέρα νομίζω ότι αυτά που είχαμε ακολουθήσει για τους 7 μήνες δικαιώσανε την οικογένειά του, δικαιώσανε τον εκπρόσωπό του, δικαιώσαν τον πρώτο σύλλογο που έπαιξε τη Θεία Ελαφιλώτα, αν θέλεις εκατέρωθεν μετέπειτα την Σλάβια Σόφιας. Τον παρακολούθησα στενά για τα 2,5 χρόνια, τον τελευταίο 1,5 χρόνο, γιατί μιλάμε για μια πορεία 4 ετών. Δεν έχω επικοινωνία ούτε με τον εκπρόσωπό του, ούτε και με την οικογένειά του, το οποίο ήταν μια προσωπική μου επιλογή, γιατί όταν είδα ότι αυτός ο αθλητής πραγματικά αυτό που πίστευα το έχει κάνει με το σύγχρονο αποτέλεσμα, μιλάω πάντα με τις πιθανότητες, σκεπτόμενος ότι σαν επαγγελματίας θα μπορούσα να τον βρω οπουδήποτε λοιπόν για το καλοκαίρι αυτό. Και προτίμησα να απέχω, γιατί ξέρεις τι γίνεται στην Ελλάδα, ζεις. Αν παράδειγμα τον έβρισκες στον Ολυμπιακό σαν προπονητής, θα μπορούσαν να σου χρεώσουν ότι αυτός ο αθλητής εσύ τον τρέχεις. Άρα λοιπόν, γι' αυτό το λόγο παίζεις. Πάμε στην εθνική ομάδα με πιθανότητες ότι εγώ μπορεί να βρισκόμουν πάλι εκεί. Οπότε εγώ δήλωσα ότι αποχωρώ. Το παιδί αυτό έχει ομάδα, έχει προπονητή τερματοφυλάκων. Παρακολουθούσα πάντα βέβαια με αγάπη την πορεία του. Και κλείνω, θα του ευχηθώ πραγματικά να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα σε οποιαδήποτε ομάδα τελικά αν καταλήξει, είτε λέγεται Ολυμπιακός είτε κάποια άλλη ομάδα, να παραμείνει προσιλωμένος, έχει όλο το μέλλον, είναι μόλις 19 χρονών και εντάξει, θα μιλήσει πορεία του, γιατί είναι ένα παιδί που πραγματικά αγαπάει και γνωρίζει, ενδιαφέρεται τη θέση του τερματοφύλακα. Ναι, ναι. Το άσχημο βέβαια, γιατί αναφερόμαστε αρκετά για τον Άρη, είναι ότι ο Άρης τον είχε για 1,5 χρόνο και δυστυχώς με όλη εκείνη την περιπέτεια και με κάποιες λανθασμένες αποφάσεις χάθηκε από τον Άρη ένα τεράστιο κεφάλαιο που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί και να αποκομίσει, νομίζω, ο Άρης πολύ μεγάλα ωφέλη οικονομικά από αυτό το τερματοφύλακα, δυστυχώς. Εντάξει, νομίζω, ξέρεις τι γίνεται, Αλέξη, σε αυτή την κουβέντα που κάνουμε δεν θα ήθελα να πω ότι υπάρχει ευθύνη, είναι τόσο... δεν θα πω τη λέξη πρόχειρα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Γενικότερα οι ομάδες στην Ελλάδα, αν εξαιρέσεις ένα φεγγάρι κάποια χρόνια ο Παναθηναϊκός που είχε σχέδιο πλάνο για τη θέση του θεματοφύλακα, όλες οι υπόλοιπες οι ομάδες, όχι δεν έχουν κατάλληλους συνάδελφους, έχουν κατάλληλους και πάρα πολύ ικανούς, απλά δεν πιστεύουν ότι στον προγραμματισμό και με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Χτίζουν στο σήμερα και δεν περιμένουν το αύριο, με αποτέλεσμα όταν το αύριο το βρει κάποιος ο οποίος πραγματικά πιστέψει, έχει τον τρόπο να το κάνει αποτέλεσμα, αρχίζουν και χτυπάνε πάλι τον κεφάλι, σε κανένα μότο, αυτός πέρασε από μένα, θα μπορούσα να τον είχα εγώ. Αυτό ισχύει να ξέρετε όμως και για τον Άρη. Ναι. Σαν ομάδα, όχι σαν τερματοφύλακες και σαν παίκτες. Ο Άρης έχει τον brand name, το έχω πει σε δηλώσεις μου. Ένας αντίστοιχος Τεριάκης στον Άρη δεν κοστολογούταν 700.000, θα μπορούσε να κοστολογούταν 2 εκατομμύρια. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Πες μας λίγο έτσι, μιας και είναι το αντικείμενό σου. Υπάρχει στον Άρη ένας τερματοφύλακας αρκετά νεαρός ηλικία, ο Αλέξανδρος Ανανοστόπουλος, που τουλάχιστον η ειδική του αθλήματος και τις θέσεις λένε ότι έχει προοπτικές, έχει εξέλιξη, έχει καλό θέμα που λέτε εσείς οι εκπαιδευτές ως τερματοφύλακας. Είναι έτσι όντως? Και πήρε αρκετά μάτς, και αν θα έπαιρνε και περισσότερα, ναι, αν δεν είχε αυτή την περιπέτεια με την υγεία του το τελευταίο δίμηνο. Εντάξει, εγώ τον παρακολουθώ 2 χρόνια. Δεν τον παρακολούθησα φέτο που είναι στη Β' Εθνική. Είναι η δουλειά μου και άρα η δουλειά μου, ό,τι έχει να κάνει με ό,τι έρχεται από πίσω, το παρακολουθώ από τη γέννησή του, όσο βέβαια επιτρέπει η δυνατότητα. Είναι ένα παιδί το οποίο έχει στοιχεία για να μπορέσει να εξελιχθεί. Νομίζω ότι εάν ο τερματοφύλακας που θα πάρει το καλοκαίρι ο Άρης έχει το επίπεδο σαν χαρακτήρας, όχι σαν τερματοφύλακας, το σέξτε. Άλλο ο χαρακτήρας μου και άλλο τα προσόντα που έχω σαν τερματοφύλακας. Καταφέρει να δώσει πράγματα σε αυτόν τον νεαρό και μπουν σε μια κόντρα αγωνιστική, πάντα αθλητική. Σίγουρα θα βγει ωφελημένος και ο ίδιος και ο μέτρος. Ωστόσο, είναι μια, να το πω έτσι, καλή προσθήκη αν θα παραμείνει, γιατί έχει τα στοιχεία να κάνει. Αλλά ακόμα είναι στην αρχή, έτσι. Ναι. Είναι άλλο η Β' Εθνική, άλλο η Σούπερ Λίγκα. Σαφώς θα δοκιμαστεί σε πιο απαιτητικές συνθήκες και ο ίδιος και όλοι οι υπόλοιποι φυσικά που θα απαρτίζουν το ρόστερ του Άρη την επόμενη σεζόν. Ακριβώς.
Ο Θόδωρος ο Κάντας είναι ένας άνθρωπος που δεν επαναπαύεται. Γενικότερα είναι ένας άνθρωπος που και ασχολείται πολύ και με τις νεαρές ηλικίες και με την εξέλιξη και με, με το ποδόσφαιρο γενικά, με πιο ευρωπαϊκή. Νομίζω ότι έχει μια πιο ευρωπαϊκή, έτσι, ένα ευρωπαϊκό προσανατολισμό, να το θέσω καλύτερα. Δεν ξέρω αν αυτό συνέβη γιατί είσαι απογοητευμένος με αυτά που έχεις δει στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια δουλεύοντας στη Super League, αλλά έχεις ανοίξει πόρτες με το εξωτερικό και θέλω να μας πεις λίγο τι είναι αυτό το trial που ετοιμάζεις με τον Νίκο το Σαργκάνη και με κάποιους άλλους ανθρώπους τον Ιούνιο, αρχές Ιουνίου στη Θεσσαλονίκη και ποιοι μπορούν να συμμετάσχουν, τι ακριβώς, περί τίνος πρόκειται. Εντάξει, είναι μια πάρα πολύ ωραία πάσα και θα πω με πάρα πολύ ενδιαφέρον κάποια πράγματα. Ήρθε η εποχή μετά από τόσα χρόνια που δουλεύω να αρχίζουν κάποιοι άνθρωποι έξω από το χώρο το δικό μας να πιστεύουν. Αυτό είναι διπλή χαρά και διπλό βάρος για μένα. Με καλέσαν στην Ολλανδία τα Χριστούγεννα να δω για λογαριασμό της Αλκμάρ ένα νεαρό τερματοφύλακα γεννηθείς του 97. Και κάπως έτσι, επειδή δουλέψαμε σε ένα προγραμματισμό με αυτόν το διεθνή της Youth 20 της Ολλανδίας, κάπως έτσι ξεκίνησε όλο αυτό το ειδήλιο. Μου προτείνανε να πάω τερματοφύλακες Έλληνες στην Ολλανδία να δοκιμαστούν. Εγώ άδραξα την ευκαιρία και προσπάθησα να τα γυρίσω λίγο τα πράγματα υπό την έννοια να τους φέρω εδώ για να μπορέσουν να γνωρίσουν ότι η Ελλάδα είναι μια διαφορετική χώρα, μια διαφορετική κουλτούρα από αυτά που τους έχουν μεταφέρει. Όντως έχει ταλέντο και νομίζω ότι τα κατάφερα. Και εδώ βέβαια έγινε διπλή επιτυχία. Γιατί? Γιατί τους είπα κάποια στιγμή όταν έβλεπα πολλά παιχνίδια και της Λίγκας και της Β' κατηγορίας τους ότι νομίζω ότι υπάρχουν και Έλληνες ποδοσφαιριστές στους οποίους κακώς δεν τους έχετε προσέξει. Ναι. Εκεί λοιπόν μπήκε, να το πω έτσι, βγήκε αυτό το περιβόητο trial που θα γίνει 4 μέχρι 10 Ιουνίου από αυτούς τους ανθρώπους και γιατί όχι να μην δούμε Έλληνες ποδοσφαιριστές και για ποιο λόγο να μην καλέσουμε κάτι το οποίο θα μπορούσε να εξυπηρετήσει και τους ίδιους τους ποδοσφαιριστές που πιθανότατα κάποιοι για χιλόγους όπως περίπτωση Στεριάκη δεν τους έχουν δει με επιμέλεια ή κάποιοι που μένουν ελεύθεροι, να το πω διαφορετικά, να δοκιμάσουν στη χώρα αυτή. Έτσι κάπως βγήκε λοιπόν όλο αυτό το trial που συζητάμε. Ναι, να ξεκαθαρίσουμε, δεν είναι camp από ό,τι κατάλαβα, είναι ένα δοκιμαστικό. Έρχονται κάποιοι άνθρωποι, προπονητές και σκάουτερ που εκπροσωπούν ως επιτοπλίστων Ολλανδικές ομάδες, από ό,τι διαβάζω το δελτίο τύπου, και η Southampton θα εκπροσωπηθεί από μια σπουδαία προσωπικότητα όπως είναι ο Piet Butter, για να τσεκάρουν τερματοφύλακες και ποδοσφαιριστές μέχρι ποιας ηλικίας. Δηλαδή, εντάξει, εγώ που είμαι 46 δεν μπορώ να έρθω να πάρω μέρος στο δοκιμαστικό. Ούτε και εγώ. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, να γίνει έτσι πιο κατανοητό στον κόσμο. Αυτοί οι άνθρωποι κάποια στιγμή εγώ είδα κάποιους τερματοφύλακες και ποδοσφαιριστές οι οποίοι είχαν, παιδί μου, να το πω έτσι, ένα χικασί ή μια χιπόρια. Έτσι, παιδιά, αυτός ένας 24χρονος θα μπορούσε στην Ελλάδα. Όχι, λέει, είναι αδύνατον. Καταφέραμε λοιπόν και πείσαμε μαζί με ένα φίλο μου Έλληνα που ήρθε από το τρίτο ταξίδι και μετά και τον Νίκο το Σαργκάνη τώρα τελευταία, ότι στην Ελλάδα υπάρχει αξία. Υπάρχουν άνθρωποι που παίζουν στη Β' Εθνική που πιθανότητα θα μείνουν ελεύθεροι το καλοκαίρι και με μια κατάλληλη προετοιμασία και προσαρμογή στη χώρα αυτή και κυρίως στη Β' Εθνική για να είμαστε ρεαλιστές, θα μπορούσατε να τους δώσετε μια ευκαιρία. Τους άρεσε όλο αυτό το πράγμα και μας κάνανε ένα πλάνο να το φροντίσουμε εμείς στην Ελλάδα, γιατί οι άνθρωποι δεν είναι καθόλου εύκολο έτσι να έρθουν να επιμεληθούν μια τέτοια κατάσταση. Μας βάλαν λοιπόν δύο ηλικιακά φάσματα που τους ενδιαφέρουν. Το ένα είναι από τους 2000 έως τους 2003 και ποδοσφαιριστές και τερματοφύλακες. Και οι γεννηθείς του 99 μέχρι το 1994 πάλι τερματοφύλακες και ποδοσφαιριστές, οι οποίοι θα γίνουν σε γκρουπ. Θα έρθει αυτή η τεράστια πραγματικά μορφή να παρακολουθήσει. Θα έρθει ένας γνωστός στους Έλληνες, ο Μάικ Σνοή, με το επιτελείο του, ο οποίος ήταν φέτος ο προπονητής της Τέλσταρ. Θα τον πω και δημόσια ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την τιμή που κάνει και δεν ζήτησε κανένας τους χρήματα όσον αφορά την, πώς να το πω, την παρουσία τους εδώ. Βέβαια, εντάξει, το trial αυτό, όπως καταλαβαίνετε, επειδή το διοργανώνει μια εταιρεία
για να έρθουν όλα αυτό εδώ πέρα το group στην Ελλάδα, που σημαίνει εισιτήρια, ξενοδοχεία, θα έχει μια τιμή, γιατί όταν κάποιος ξοδεύει κάποια χρήματα για να φέρει όλους αυτούς τους ανθρώπους, θα πρέπει, αν μη τι άλλο, δίνοντας την ευκαιρία σε έναν αθλούμενο, σε έναν ποδοσφαιριστή, θα πρέπει να μην μπει μέσα όλη αυτή η οργάνωση. Μάλιστα. Ωραία. Άρα όσοι ενδιαφέρονται, όσοι μας ακούνε και είναι ελεύθεροι ποδοσφαιριστές ή πιστεύουν ότι μπορούν να βρουν μια ευκαιρία σε αυτά τα πρωταθλήματα και όσοι επιτοπλίστων στο Ολλανδικό πρωτάθλημα, μπορούν να δοκιμάσουν την τύχη τους. Κάθε προσπάθεια για μένα εξωστρέφειας και συναναστροφής με το εξωτερικό, με άλλες κουλτούρες ποδοσφαιρικές πολύ πιο οργανωμένες, είναι καλοδεχούμενες στην Ελλάδα, κακά τα ψέματα, για να αρχίσουμε να μαθαίνουμε λίγο από την τεχνογνωσία που έχουν, διότι αυτό το δοκιμαστικό φαντάζομαι θα γίνει υπό τις προπονητικές νόρμες και αυτά που θέλουν να δουν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, θα δουλέψουν, θα προσπαθήσουν να περάσουν το Ολλανδικό μοντέλο, τον τρόπο δουλειάς, τη φιλοσοφία τους, το ποδόσφαιρο που παίζει, γιατί η Ολλανδία παίζει ένα επιθετικό ποδόσφαιρο, κυρίως η β' τους εθνική. Και μετά από και πέρα να σας πω κάτι, αυτό που θα είναι κέρδος. Εμείς εκπροσωπούμε όλοι αυτή τη στιγμή που ασχολούμαστε στην Ελλάδα. Εγώ προσωπικά ούτε αντζέτης είμαι, ούτε πρόεδρος είμαι, ούτε κάποιο μέλος ομάδος, να το πω έτσι. Είμαι ένας προπονητής, ο οποίος θα ήθελα μέσα από όλο αυτό το εγχείρημα να βγουν κάποια παιδιά. Και θα πρέπει οι ομάδες οι οποίες βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα να το δουν κακοπροαίρετα. Για ποιο λόγο? Υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι για κάποιους λόγους δεν καλύπτουν τα θέλω της χ ομάδος. Αυτός ο ποδοσφαιριστής, αν μην τι άλλο, για ποιο λόγο να μην κάνει ένα εγχείρημα, αν δεν είναι για το ρόστερ, παράδειγμα, ξέρω εγώ, του Άρη ή του... και του Ολυμπιακού ακόμα, έτσι. Ένα παιδάκι 18 χρονών και να μην θέλει ο Ολυμπιακός να τον κάνει επαγγελματία, να αφήσει ελεύθερο. Λοιπόν, για ποιο λόγο, τη στιγμή που γίνεται στη χώρα του, στην Ελλάδα, να μην πάρει μια ευκαιρία να δοκιμάσει κάτι που γίνεται εδώ? Και θα πρέπει να βγούμε ασπροπρόσωποι για να τους δείξουμε ότι τελικά δεν είμαστε μέτροι, δεν είμαστε κακοί, απλά ίσως υπολοιπόμαστε σε θέματα οργάνωσης και αντιμετώπισης, αν θέλετε, της σκέψης. Εύχομαι πραγματικά να έχει επιτυχία το εγχείρημα που γίνεται για πρώτη φορά, 4 με 10 Ιουνίου όπως μας είπες, νομίζω σε καταστάσεις του Λόλα, έτσι δεν είναι, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ναι, και σε καταστάσεις του Λόλα. Να προκύψουν ευκαιρίες για τον Έλληνα ποδοσφαιριστή που τις έχει ανάγκη γενικότερα το ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω, το να συνεχίσει σε κάποια ομάδα την επόμενη χρονιά, το σου περνάει από το μυαλό ή το έχεις εγκαταλείψει? Γιατί είσαι εν ενεργεία, εκπαιδευτής, τα τελευταία χρόνια έχεις αναδείξει ούκο λίγους τερματοφύλακες, δούλεψες πολύ και βοήθησες πολύ και τον Σοκράτη το Διούδη, τον Μάρκο Βελίδη, τον Αθανασιάδη, τον Πασχαλάκη. Όλος τον Πασχαλάκη, εντάξει, έχει γίνει, είναι αρκετά παιδιά τα οποία κάναμε πολύ καλές συνεργασίες και όλοι αυτοί, ευτυχώς αν θέλεις, κάνανε και πορεία και κάποια χρηματάκια για το μέλλον, γιατί δεν είναι μόνο του παίζω και προσφέρω, είναι να μπορέσω και στην υπόλοιπη ζωή μου να ζω. Αλλά τώρα, έκανες ίσως μια τελευταία ερώτηση. Εγώ έχω στεναχωρηθεί προσωπικά με τον ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν είναι εκεί που θα ήθελα τα πράγματα, δεν με αντιπροσωπεύουν σαν Έλληνα προπόνητη. Αφήνουμε δηλαδή το οικονομικό. Δεν έχει να κάνει όλα με το οικονομικό. Δεν έχουμε τρόπο να δουλέψουμε πάνω στη δουλειά μας. Δεν υπάρχουν εγκαταστάσεις, δεν υπάρχουν υποδομές, δεν υπάρχει επικοινωνία. Δεν ακολουθείται κανένα πρόγραμμα, γιατί είπαμε πριν ότι χάθηκε αυτός και αυτός. Πόσα χρόνια κάνουμε όλη αυτή την κουβέντα ότι κάποιοι χάνονται και κάποιοι φεύγουν προς τα έξω? Δεν κλείνω ποτέ την πόρτα βέβαια της Ελλάδας. Οι προτεραιότητες μου όμως είναι αυτή τη στιγμή, από την ώρα που αντιάζουμε ότι έχουν βγει προοπτικές για το εξωτερικό, έχω αρχίσει πλέον έμπρακτα, με πόνο ψυχής το λέω αυτό, να ετοιμάζω βαλίτες, αν όχι σύντομα για το καλοκαίρι, μέχρι τα Χριστούγεννα, για να φύγω στο εξωτερικό, για να γίνει πιο εύκολη η δική μου η ζωή και να γευτώ, αν θέλεις, και χαρές σαν προπονητής, έτσι. Ναι. Γιατί εδώ κάνουμε ολόκληρες διαδιοφωνικές συνεντεύξεις για να πούμε ποιος είναι ο Θόδωρος ή ποιος είναι αύριο μεθαύριο ο χι εκπαιδευτής. Που αυτό δεν υπάρχει στην Ολλανδία, δεν υπάρχει στην Γερμανία, δεν υπάρχει σε καμία χώρα. Ναι. Μάλιστα, είναι αυτό λίγο στενάχωρα βέβαια αυτά που μας μεταφέρεις, γιατί το βιώνεις, το ζεις από μέσα το ελληνικό ποδόσφαιρο, είσαι ένας άνθρωπος του χώρου
και έχουν βαρύτητα αυτά που λες. Τι να σου πω, εγώ να ευχηθώ προσωπικά ό,τι καλύτερο. Εντάξει, ότι έχεις πετύχει, δεν να το λες εσύ, το λένε τα έργα σου. Δηλαδή η δουλειά που έχεις κάνει και οι τερματοφύλακες που μπορούν να πιστοποιήσουν φυσικά το πώς δουλεύεις και πόσο τους έχεις βοηθήσει όλα αυτά τα χρόνια. Η καλύτερη απόδειξη για όλους τους προπονητές είναι η δουλειά που εμφανίζουν στο γήπεδο και οι ποδοσφαιριστές με τους οποίους συνεργάζονται ξεκάθαρα. Είναι ακριβώς έτσι, Αλέξη. Δεν είναι στενάχρονο, είναι μια προσωπική τοποθέτηση η οποία εύχομαι, ας το πω έτσι, που είναι και τελευταία κουβέντα μας, ας δούνε κάποια στιγμή επιτέλους στην Ελλάδα υπάρχουν τερματοφύλακες. Δεν γίνεται, ξέρω εγώ, έναν Έλληνα τον παίρνει τυχαία θα πω τώρα η Τότεναμ και μετά από 3 χρόνια απογειώνεται. Πώς γίνεται, Έλληνας δεν είναι και εκεί, δηλαδή διαφοροποιήθηκε. Διαφοροποιήθηκε η συνεργασία. Αυτό εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Υπάρχει συνεργασία. Δηλαδή έπεισα εγώ κάποια στιγμή το καλοκαίρι ότι η Λάρισα θα πρέπει να πάει σε έναν τερματοφύλακα ο οποίος για 2 χρόνια ήταν στο Μαυροβούνιο, είναι τον Μπόζοβιτς. Ωραία, και γιατί να είναι ο Μπόζοβιτς και για να μην είναι ένας Έλληνας. Ή γιατί να μην είναι, να το πω διαφορετικά, ένα επιτελείο, γιατί εμένα ο Άρης με ενδιαφέρει γιατί έχει και την ευλογία του Θεού να βγάζει τερματοφύλακες. Γιατί να μην ο Άρης να χτίσει βάσεις στους τερματοφύλακες. Ένα πάρα πολύ έμπειρο που θα βρει και δεν ξέρουμε ποιος είναι, αλλά από πίσω τα επόμενα 2 χρόνια να τρέχει ένας προγραμματισμός δουλειάς και να ακολουθεί ο ένας τον άλλον, ο ένας να παίζει και ο άλλος να φεύγει. Ο Άρης το έχει κάνει τα τελευταία χρόνια 2 φορές. Το ένα πραγματικό και το άλλο με έναν έμεσο τρόπο με το Στεριάκι. Ναι. Τι μεγαλύτερη λοιπόν, να το πω, τύχη από αυτό που έχει στα χέρια του αυτή η ομάδα. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω πολύ για αυτή την ενδιαφέρουσα κουβέντα εφ' τη ύλη που κάναμε και για Νασλίδη μιλήσαμε και για τερματοφύλακες και για το trial που ετοιμάζεις. Πολύ ενδιαφέροντα όσα συζητήσαμε. Θα πάντα χαρά να μιλάμε μαζί σου και ελπίζουμε την επόμενη φορά που θα μιλήσουμε να έχεις να μας πεις ευχάριστα για ποδοσφαιριστές και τερματοφύλακες που θα εγκαταλείψουν την Ελλάδα και θα συνεχίσουν στο εξωτερικό. Σε εσάς προσωπικά θα πω, κλείνοντας, τι σας ευχαριστήσω ότι ήδη οι ομάδες αυτές που έρχονται υπάρχει ένας Έλληνας θεματοφύλακας που δεν το έχουν καταλάβει και δεν τον ξέρουν δηλαδή ακόμα, στο πω σε εσάς σε λιγότερο από 1 μήνα, ο οποίος έχει ήδη κλείσει σε πολύ μεγάλη ομάδα της Γερμανίας. Δηλαδή ανακαλύψαν οι Γερμανοί αλέντο στην Ελλάδα και δεν το ανακαλύψαμε εμείς. Και εγώ το έμαθα προσφάτως αυτό το πράγμα γιατί τυχάνει να είναι υπό την... Στο μάτι μου επάνω να το πω διαφορετικά, αλλά και εγώ δεν είχα πάρει είδηση το τι γίνεται πίσω από την πλάτη μου, ποιος τον παρακολουθεί, πώς τον παρακολουθεί. Γι' αυτό με ακούστε να χωρημένο, Αλέξη. Μάλιστα. Γιατί να τον πάρει χ μεγάλη ομάδα που θα γίνει και πάταγος για την ομάδα και αν μην τον είχε πάρει, ξέρω εγώ, μια ελληνική ομάδα, μην θα προσωποποιούμε αν θα ήταν Άρης ή Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ας τον έπαιρνε η Λάρισα παράδειγμα, ή Ατρόμητος. Μάλιστα. Αυτό είναι. Εντάξει. Okay. Όλα καλά. Νομίζω ότι με σύνεση και με υπομονή και πάνω απ' όλα με ωριμότητα θα ξαναβρει τον τρόπο και τον δρόμο το ελληνικό ποδόσφαιρο να είναι αυτό που μας αρέσει και που αγαπάμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Θόδωρο. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρετισμούς. Γεια σας. Αυτά λοιπόν από το Θόδωρο Κάντα και όλα τα ενδιαφέροντα που μοιράστηκε μαζί μας. Πάμε στο διάλειμμα γιατί αργήσαμε και επιστρέφουμε για να κλείσουμε σιγά σιγά. Τώρα που ξεκόλλησε το κινητό μου και μετά τη συνέντευξη με τον Θόδωρο Κάντα, να διαβάσω και αυτό το μήνυμα που έστειλε ένας φίλος. Λέει: πώς κρίνεις, λέει, την επιλογή Ραούλ Μπράβο, αν γίνει. Αυτό το είπαμε, νομίζω το σχολιάσαμε. Ότι τι πάνω κάτω περιμένουμε από αυτή την επιλογή, που τουλάχιστον εμείς τη θεωρούμε προς τη σωστή κατεύθυνση, αν είναι επίσημα να αναλάβει αυτό το ρόλο στην ομάδα, γιατί είναι ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου, με διασυνδέσεις φυσικά, και ιδιαίτερα στην Ισπανία, αλλά και με γνωριμίες και στην Ελλάδα, στην οποία έπαιξε αρκετά χρόνια. Λέει και κάτι άλλο, λέει, αυτό θα το απαντήσω προσωπικά. Προσωπικό. Μάλιστα. Ενδιαφέρον το υπόλοιπο του μηνύματος. με την απορία μας άφησες τώρα. Ναι, που μακριά και αγαπημένη, με το συγκεκριμένο. Που μακριά και αγαπημένη. Μάλιστα. Α, κατάλαβα. Ελπίζω να είναι αρκετά μακριά πάντως. Αγαπημένη. Απ' την άλλη δεν είμαστε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θες να κλείσεις γιατί ο κ. Ματζούκης μας ζήτησε 5 επιπλέον λεπτά. Καλά. Ζήτησε 5 λεπτά, 7 παρά 5. Είναι 7 παρά 7 που το ολοκληρώνουμε το πρόγραμμά μας για να έρθει να του δώσουμε τα 5 λεπτά που ζήτησε. Εντάξει, εμείς είμαστε 2 ώρες. Αυτός είναι μονόωρος. Οπότε
που μας ζήτησε 5 έξτρα λεπτά γιατί έχει κάτι καλό για τους ακροατές του Λίμπερο 107,4. Αν δεν έχεις να προσθέσεις κάτι. Όχι, εντάξει, εφόσον υπάρχει κάτι ενδιαφέρον για τον κόσμο, εννοείται ότι θα το παραχωρήσουμε κάποια λεπτά και θα τα πάρουμε εμείς κάποια άλλη στιγμή που θα έχουμε φάμε. Κάποια συνέντευξη που θα κρατήσει μέχρι την τελευταία στιγμή. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη Ζάτση που ήταν εδώ μαζί μας πίσω από την κονσόλα του και όλους εσάς φυσικά εννοείται που μείνατε συντονισμένοι. Αύριο έχουμε παιχνίδι στις 5 ώρα κόντρα στην Σπάρτη, οπότε δεν θα είμαστε εδώ. Θα υπάρχει και μπάσκετ τους άλλους 6 ώρα για τα play-off. Τι άλλο έχει. Και ποδόσφαιρο Ηρακλής 7 η ώρα. Νομίζω. Μπάσκετ Ηρακλής. Μπάσκετ Ηρακλής, ναι. Οπότε από την Πέμπτη εδώ για να σχολιάσουμε τα της αυριανής ημέρας και κυρίως το παιχνίδι με τη Σπάρτη με το οποίο άρχισε να μπαίνει στο γήπεδο μετά από 16-17 μέρες. Oh. Αυτά από εμάς. Τα λέμε την Πέμπτη με τον καλό. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ακολουθεί ο Γιώργος Ματζούκης φυσικά με την εκπομπή Ωραία για Μπλε.